Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τα προϊόντα μας. Ξεκινάμε αυτά με τα Τώρα πάμε στις Μαρίας. Άνοιξε το base. Άνοιξε το base. Όχι δεν. Άνοιξε να δείξουμε εδώ τα παιδιά. Παιδιά εδώ τίποτα δεν έχει. Πρώτα παράθυρο. Πρώτα παράθυρο. Ω, Τζιμπρος και η κάρα μου. Παιδιά, δεν πειράζει. Και πάμε ένα χάρισε μόνο. Garama and Madundang. Στο TikTok έχω βάλει κάτι και πρέπει να φτάσουμε εδώ. Παιδιά, πρέπει να φτάσουμε εδώ. Παιδιά, τι μου κάνετε για όλα αυτά εδώ? Τι μου κάνετε? Πείτε στα σχόλια και τώρα δεν πειράζει, μετά θα σου δώσω πίσω. Όχι, κανονικά να παίξουν. Τους παίξουν ένα Τζιμπρος και θα μου παίξει ένα αρωμάτι. Παιδιά, όχι, όχι, δεν το ρισκάρω, δεν το ρισκάρω. Αφού με πες από εκεί εδώ. Και τι σημασία Από έχει? εκεί με φλάχαστη. Παιδιά, προηγούμενη φορά ξέρετε τι κάναμε? Κάναμε ένα βίντεο, αλλά τελικά ήταν πολύ μεγάλο. Ήταν 1 ώρα. Σχεδόν 1 ώρα. Τι? Μπήκαμε όλοι γκιάς. Όχι ρε παιδιά. Αρκέσω. Να. Κοίτα. Δεν πειράζει. Εγώ δεν παίζω γκιάς. Δεν πειράζει παιδιά. Οκ. Πάμε πάλι. Πάμε. Πάμε. Πόσα λεπτά έχεις? Πόσα λεπτά κάνεις? 3. Okay. Μαρία, μπες. Δεν απλά ρωτάμε. Συνηθισμένο ότι ρωτάμε. Τουλάχιστον 10 λεπτά. Είσαι σε public? Όχι ρε. Μπράβο είσαι. Την έκατσα και... Είπα άμα είσαι. Τι κάνεις με την πρώτη λίγη? Μπρο, αφού δεν το κάναμε και το ξέρεις. Ναι, είπα μπορεί άμα είσαι. Κάτσε. Παιδιά, θα πάθω καρδικό άμα είμαι στην public server. Τώρα δεν πήγα κανονικά σε κανονικό server. Ενώ σε τέτοιο ρε άχρηστε. Αχσί. Ωχ, τρόμαξα. Πήρα κάτω. Αλλά νόμιζα σε καλά είδε. Ξέχασα μου κάτι να πάρεις. Τι? Υγεία θα μου το δώσει πίσω. Εντάξει.
Άσε λίγο ρε. Τι θα πάω διακοπές. Πού θα πάμε διακοπές, όχι. Στη Ρόδο μπορεί να πάμε. Τσάτ, μπορεί να πάμε διακοπές στη Ρόδο. Εσείς που θα πάτε, μπείτε μας στα σχόλια και κάντε ένα like και μια εγγραφή, παιδιά. Είμαστε πρώτοι. Είναι καινούριο κανάλι, bro. Είναι καινούριο. Παιδιά, τουλάχιστον Γρήγορα. πρόλαβα. Πρόλαβα εγώ. Ωραία. Σου βάζω girl. Βάλω και σε κάτι καλό για να τρέχει. Παιδιά, τώρα αυτό παιδιά, Τσάτ, δεν ξέρετε πόσο φοβάμαι τώρα. Ας είναι το σημείο. Garama and Madundang. Παιδιά, Garama and Madundang. Τσάτ, όχι. Λάγκαρα, ρωτήσαμε. Garama and Madundang. Παιδιά, θα είναι το πρώτο μου γάραμα, δεν έχω πάρει ποτέ γάραμα. Από ντουέλ. Garama and Madundang. Θα το πάτησα μόνο το chat. Τσάτ, όχι, φοβάμαι πάρα πολύ. Τσάτ, κι εγώ φοβάμαι. Garama and Madundang. Κάτι μηνύματα. Μπρο. Αν μπορώ να κάνω κι εγώ Garama and Madundang. Καλό το έπαιξα. Εδώ και δεν παίξουμε. Garama and Madundang. Λαγκάρ. Μαλάκα, στο αρχήμα. Μαλάκα, τι κάνεις μαλάκα, δεν φοβάμαι. Μαλάκα, το είπα από την αρχή, ρε. Εντάξει, πώς κάνεις έτσι, θα σε δώσουμε αυτό Δεν πίσω. με νοιάζει, εγώ θέλω να κερδίζω. Εντάξει, όταν χάνεις κάνεις έτσι. Αλλά όταν εγώ χάνω, τι κάνω. Τσάτ, στο άλλο βίντεο το προκαλώ ένα VN Rivals, να το θυμάστε αυτό. Έχουμε ένα 2 λεπτά. Εντάξει, παιδιά. Έχουμε και 2 παιδιά γκάραμα. Άμα έχει μπει σε public server, θα χάσουμε τουλάχιστον. Τώρα πρέπει να κλείσουμε το βίντεο γιατί είναι 9 λεπτά και δεν έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ βίντεο. Το είχαμε πάει μόνο για να δείξουμε τις βάσεις μας. Αλλά παίξαμε και duel. Ένα duel δεν παίξαμε. Ναι, εδώ που με έστειλες ρε. Φέρτο, τον κάρα μπάμπου. Τον κάρα μου. Έλα. Δεν είσαι στην τάμπλετ μου. Πάνω και εγώ, αλλιώς δεν θα της το έδινα. Ωραία, τσάτ. Θέλω να συγχαρητήσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάτσε. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια βίντεο, Κάντε subscribe. Και αν like. βάζετε συμβάσεις, γράψτε τα name σας.
Και τα λέμε.